Γεια σας! Τι κάνετε, ελπίζω να είστε καλά. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι. Το ξέρω, έχω πολύ καιρό να κάνω βίντεο. Σας ζητώ πραγματικά συγγνώμη γι' αυτό. Λοιπόν, το σημερινό βίντεο, όπως καταλάβατε, ξέρετε τι είναι. Θα δείτε πώς έχω κάνει αυτό το μακιγιάζ για να το κάνετε και εσείς. Το μακιγιάζ αυτό είναι της Wonder Woman. Είναι ένας από τις αγαπημένες μου χαρακτήρες. Απλά πριν ξεκινήσουμε, θέλω να σας πω να μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να κάνετε like σε αυτό το βίντεο αν σας αρέσει. Και φυσικά να με ακολουθήσετε στο Facebook και στο Instagram. Αυτά, να μην σας κρατάω άλλο εδώ. Πάμε να δούμε πώς έκανα αυτό το μακιγιάζ. Και πριν ξεκινήσουμε, θέλω να σας πω ότι έχω κάνει ήδη τη βάση μου για να μην χάνουμε χρόνο. Θα προχωρήσω στο να σχηματίσω τα φρύδια. Για να σχηματίσω τα φρύδια θα χρησιμοποιήσω ένα μαύρο μολυβάκι και ένα βουρτσάκι, οπότε πάμε στα γρήγορα να δούμε πώς θα κάνω τα φρύδια. Και εφόσον έχω κάνει το σχήμα τους, πάω και τα γεμίζω. Και εφόσον έχουμε τελειώσει με τα φρύδια, προχωράμε να κάνουμε στα γρήγορα το μακιγιάζ των ματιών. Θα πάρω απλά μία καφέ απόχρωση και θα τη βάλω πάνω από το κινητό βλέφαρο. Και συνεχίζω, θα χρησιμοποιήσω από τη Makeup Revolution την Extra Strobe and Light Palette. Είναι αυτή εδώ, σας την έχω ξαναδείξει. Θα χρησιμοποιήσω στο κινητό βλέφαρο, αυτή είναι εδώ την απόχρωση. Και για να δείχνει πιο έντονο το βλέμμα, θα βάλω κοντά, πολύ κοντά στις βλεφαρίδες, μαύρο μολύβι. Θα το σβήσω με ένα πιο λεπτό πινελάκι. Και προχωράμε στη μάσκαρα. Μάσκαρα η οποία θα χρησιμοποιήσω είναι αυτή εδώ από Catrice. Και συνεχίζουμε, θα βάλω λίγη σκιά και από εδώ από κάτω. Για να τελειώσουμε τελείως με τα μάτια, θα βάλουμε highlighter κάτω από τα φρύδια. Θα βάλω highlighter και στην εσωτερική γωνία του ματιού εδώ. Και θα συνεχίσουμε κάνοντας το σχήμα εδώ. Και εφόσον έχω κάνει το σχήμα, θα πάω να το γεμίσω. Θα χρησιμοποιήσω μία χρυσή σκιά έντονη. Θα προχωρήσω παίρνοντας eyeliner και θα πατήσω τη μαύρη γραμμή εδώ για να φαίνεται πιο έντονη από ό,τι είναι. Στη συνέχεια θα προχωρήσω κάνοντας το αστεράκι ακριβώς εδώ στο κέντρο. Για να το κάνω αυτό θα χρησιμοποιήσω το κόκκινο χρώμα από την Golden Rose από τη σειρά Long Stay, είναι το νούμερο 31. Και τελείωσα και με το αστεράκι, το έκανα όσο καλύτερα μπορούσα. Τώρα θα πάρω απλά ένα πινέλο και θα σβήσω λίγο το μολύβι εδώ, έτσι να φαίνεται λιγάκι πιο ρεαλιστικό.
Και εφόσον έχουν μεταγιώσει και με αυτό, θα συνεχίσουμε με το eyeliner να κάνουμε τις διάφορες γραμμές. Στη συνέχεια θα προχωρήσω βάζοντα concealer. Το concealer το οποίο θα χρησιμοποιήσω είναι αυτό εδώ της Essence. Και η απόχρωση είναι η Light Neutral. Αυτή εδώ, ελπίζω να τη βλέπετε. Προχωράμε στο contouring, θα χρησιμοποιήσω από την εταιρεία Freedom αυτό εδώ. Στη συνέχεια προχωράω τοποθετώντας το highlighter. Προχωράω συνεχίζοντας να κάνω τις γραμμές που θέλω. Και τελευταίο θα κάνουμε τα χείλη, θα χρησιμοποιήσω πάλι το ίδιο χρώμα το οποίο χρησιμοποίησα και για το αστέρι. Και συνεχίζουμε να κάνουμε και το περίγραμμα των χείλων. Λοιπόν παιδιά, αυτά ήταν ο μακιγιάζ, ελπίζω να σας άρεσε. Εννοείται να το κάνετε και εσείς, θέλω πολύ να μου στείλετε τις φωτογραφίες σας. Θέλω να το δείτε λιγάκι και από πιο κοντά.